Περισσότερο από μία δεκαετία, μάλιστα, βρισκόμαστε στην 15η διοργάνωση. Ο Σπάρτακος, το μεγαλύτερο πρωτοβάθμιο σωματείο στον χώρο, τον συνδικαλιστικό χώρο της ΔΕΗ, διοργανώνει τις μνήμες Λιγνίτη. Κάθε Σεπτέμβρη είναι το καθιερωμένο ραντεβού. Ένας αγώνας δρόμου με διάφορες διαδρομές, από απλή πεζοπορία μέχρι αγώνας πανελλήνιος μεγάλων αποστάσεων, αλλά και λίγο νωρίτερα το ετήσιο μνημόσυνο στη μνήμη των αδικοχαμένων, των ανθρώπων που έπεσαν την ώρα της εργασίας. Για τα όσα ετοιμάζονται το Σαββατοκύριακο θα μας μιλήσει ο πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής, ο Γιώργος Ομανόλας, τον οποίο έχουμε δυστυχώς στο τηλέφωνο. Θα θέλαμε να είμαστε από κοντά για να σας βλέπουμε και να σας ακούμε καλύτερα, αλλά σε κάθε περίπτωση, κύριε Μανόλα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Μαυρίδη, σας και τους τηλεθεατές σας. Τι ετοιμάζετε για την φετινή διοργάνωση? Όπως είπατε και εσείς, κύριε Μαυρίδη, για 15ο χρόνο κάνουμε τον Πανελλήνιο Αγώνα Δρόμου Μνήμης στην Λιγνίτη, έναν αγώνα που έγινε πλέον θεσμός στην περιοχή μας, για να τιμήσουμε τους συναδέλφους μας που έχασαν τη ζωή τους εν ώρα εργασίας. Φέτος συμπληρώνουμε 15 χρόνια, έναν αγώνα που έχει απήχηση και συμμετοχές από όλη την Ελλάδα, θέλω να τονίσω αυτό, και μας κάνει ιδιαίτερα χαρούμενους αλλά και βαθιά συγκινημένους. Μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως σας ακούμε. Ναι, ναι, ναι. Απλά να πω στους τηλεθεατές ότι βλέπουμε και εικόνες από προηγούμενη διοργάνωση. Θα μας πείτε λίγο τις χιλιομετρικές αποστάσεις και αν υπάρχει και κάποια έτσι, διαδρομή για εμάς τους λιγότερο αθλούμενους που μπορούμε να την περπατήσουμε ενδεχομένως. Βεβαίως θα σας πω. Πριν σας πω όμως για τον αγώνα, θέλω να σας τονίσω ότι το Σάββατο 14 Σεπτεμβρίου και ώρα 11.30 το πρωί στην Εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας θα τελεστεί τρισάγιο και όχι μνημόσυνο, γιατί τη μέρα αυτή δεν γίνονται μνημόσυνα λόγω της μεγάλης εορτής. Είναι η μέρα της υψώσεως του Κυρίου Σταυρού. Ώρα, στο εκκλησάκι της Αγίας Βαρβάρας από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Φλωρίνης Τρεσπών και Ιορδαίας, τον κύριο Ειρηναίο. Το μνημόσυνο θα το κάνουμε την Κυριακή, λίγο πριν τις απονομές, γύρω στις 12.30 ώρα. Και θα γίνει πάνω στη μνημείο του Λιγνίτη. Εκείνο το σημείο είναι και το σημείο του τερματισμού ουσιαστικά. Το σημείο του τερματισμού, ναι, ναι. Της εκδήλωσης για την απονομή. Ναι, ναι, ναι. Οι διαδρομές από πέρσι, να σας θυμίσω ότι το δεκάρι το μεγαλώσαμε, το κάναμε 21 χιλιόμετρα. Κάναμε δηλαδή ένα μαραθώνιο με πολύ μεγάλη αποδοχή και πολύ μεγάλη επιτυχία. Οπότε, τα αγωνίσματα είναι δύο. Είναι ένα το μεγάλο 21 χιλιόμετρα, το οποίο ξεκινάει στις 9 και 4 από το ρηχείο του Νοτίου Πεδίου, και ο λαϊκός δρόμος που έχει τη μεγαλύτερη απήγηση, όπως είπατε και εσείς, για περπάτημα, για πεζοπορία και τα λοιπά, θα ξεκινήσει στις 9.30 από τη διασταύρωση του Πουραστίου. Όλοι οι αθλητές θα τερματίσουν στο μνημείο του Λιγνίτη. Άρα θα υπάρχει κάποιο σημείο συνάντησης που θα πάνε στην έναρξη του αγώνα με τα λεωφορεία της ΔΕΗ? Θα σας πω αμέσως. Πώς ακριβώς θα γίνει? Η ταυτοποίηση των αθλητών θα ξεκινήσει την Κυριακή στις 15 Σεπτεμβρίου και ώρα 6 το πρωί στη Σχολή Πυροσβεστών. Τα λεωφορεία μας θα παραλάβουν τον κόσμο από εκεί, τους αθλητές, να τους μεταφέρουν στις αφετηρίες. 8 παρατέταρτο λοιπόν τα λεωφορεία της επιχείρησης θα μεταφέρουν τους πρώτους στο μεγαλύτερο αγώνισμα των 21 χιλιόμετρων στις 8 παρατέταρτο, παραλαμβάνω. Και μία ώρα αργότερα θα μεταφέρουν τους δρομείς στο πεντάρι, το μικρό. Πάλι από τη Σχολή Πυροσβεστών. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα μια θερμή παράκληση προς τους αθλητές και δρομείς της περιοχής μας. Θα είμαστε στη Σχολή Πυροσβεστών να τους εξυπηρετήσουμε την Πέμπτη, την Παρασκευή και το Σάββατο από τις 9 το πρωί έως και τις 6 το απόγευμα, ώστε να έρθουν να πάρουν τα μπουζάκια τους και τα τσιπάκια τους για να αποφύγουμε τον συνωστισμό της Κυριακής. Ας αφήσουμε την Κυριακή λοιπόν να εξυπηρετήσουμε τους αθλητές που θα έρθουν από μακριά. Έχει κλείσει ο κατάλογος των συμμετοχών των ή ενδεχομένως μπορεί και κάποιος ακόμα και σήμερα να δηλώσει συμμετοχή? Όχι, κύριε Μαυρίδη, έχει κλείσει και αυτό που έγινε δεν έχει προηγούμενο. Έχουμε κλείσει γύρω στους 800 δρομείς και αθλητές. Εντυπωσιακός αριθμός.
Ναι, φέτος έγινε, αυτό σας είπα ότι το 21 που κάναμε πέρσι για πρώτη φορά έχει τέτοια απήκηση, να φανταστείτε ότι πέρσι είχαμε 96 συμμετοχές και φέτος έχουμε 168. 168 συμμετοχές λοιπόν για τα 21 χιλιόμετρα, τον μισό μαραθώνιο. Και υπάρχουν αθλητές από διάφορες περιοχές της χώρας. Δεν είναι μόνο από εδώ, από την περιοχή μας. Είναι αθλητές από όλη την Ελλάδα. Να φανταστείτε, έχουμε συμμετοχές από Ναύπακτο, από Αγρίνιο, από Ξάνθη, από Αθήνα, από Κέρκυρα. Έχουμε παντού αθλητές από όλη την Ελλάδα. Ποιο είναι το μήνυμα που στέλνουμε? Το μήνυμα δεν μπορεί να είναι, κύριε Μαυρίδη, ένα μπορεί να είναι το μήνυμα μάλλον. Δεν μπορείτε ποτέ να ξεχάσουμε τους συναδέλφους μας, αυτοί που χαθήκανε στην δουλειά, ήταν φίλοι μας, ήταν γνωστοί, ήταν συγγενείς, δεν θα τους ξεχάσουμε ποτέ. Κάθε χρόνο θα τους θυμούμε με αυτές τις εκδηλώσεις που κάνουμε. Βέβαια, να πούμε σε αυτούς που μας βλέπουν, στους τηλεθεατές, ότι η διαδρομή δεν είναι τυχαία. Είναι μια διαδρομή, τώρα 21 χιλιόμετρα από το νότιο πεδίο, από τα ορυχεία δηλαδή, από το μεγαλύτερο ορυχείο των Βαλκανίων μέχρι ότου άρχισε τη φθήνουσα πορεία λόγω της μη χρήσης του λιγνίτη, μέχρι και τα σπίτια, την Πτολεμαΐδα, η καθημερινή διαδρομή που έφτιαχναν οι εργαζόμενοι επί δεκαετίες. Έτσι ακριβώς όπως είπατε είναι. Μόνο τυχαία δεν είναι η διαδρομή. Η διαδρομή που κάνουν για τόσα χρόνια, πάνω από 60-70 χρόνια, οι εργαζόμενοι από την Πτολεμαΐδα στα ορυχεία, αυτή τη διαδρομή λοιπόν την κάναμε τώρα για να τιμήσουμε τους συναδέλφους μας. Και στο τεχνικό κομμάτι είναι μια διαδρομή ασφάλτινη, έτσι, δεν έχει χωμάτινο, δεν έχει... Όχι, όλη η διαδρομή είναι ασφάλτος, όλη. Όπως βλέπουμε και στις εικόνες. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο να πείτε για τον αγώνα ή για το μνημόσυνο, για το Τρισάγιο. Όχι, δεν θέλω να τονίσω κάτι, ήθελα απλά να ευχαριστήσω τον κόσμο που μας στηρίζει τόσα χρόνια, τους συναδέλφους, τους εθελοντές μας πάνω απ' όλα, την διοίκηση της ΔΕΗ που κάνει τα πάντα για τη διοργάνωση, τον Διευθυντή του Λιγνικού Κέντρου Δυτικής Μακεδονίας, την Διοικήτρια της Σχολής Πυροσβεστών, τον Δήμο Ιορδέας εννοείται, και όλους τους εθελοντές μας. Και δεν είναι λίγοι, γιατί υπάρχουν διάφορες στάσεις σε αυτήν τη μεγάλη διαδρομή, με κάποιους που εθελοντές που δίνουν νερό ή κάποια ισοτονικά για τους αθλητές. Βεβαίως, θα υπάρχουν στη διαδρομή 10 σταθμοί νερών με ισοτονικά και τζελάκια. 10 θα έχουμε. Έχουμε συνεννοηθεί και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Διεύθυνση Τροχέας Ιορδέας με τους εθελοντές τους δικούς μας για να κλείσουμε τους παράδρομους μέσα στην πόλη και μέσα στο ορυχείο που θα ξεκινήσουμε τον αγώνα. Υπάρχει μια τέλεια συνεργασία. Βέβαια, εμάς μας αφορά περισσότερο, εμάς εννοώ τον υποφαινόμενο, η διαδρομή από την διασταύρωση του Προαστίου μέχρι την πόλη, που εκεί θα είναι ο λαϊκός αγώνας. Ο λαϊκός αγώνας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία στην διοργάνωση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ.